Γεια σας, σήμερα θα σας δείξω πώς να κάνετε μια μίνι παγίδα για το Minecraft. Ανοίγουμε το Minecraft, πάμε στον κόσμο μας για τα πειράματα. Εγώ είμαι αυτός εδώ που βλέπετε. Έχω βάλει το skin του Iron Man. Και τώρα πάμε να βρούμε λίγο ελεύθερο χώρο για να κάνουμε το Minecraft μίνι παγίδα. Το μόνο που θα χρειαστούμε για αυτό το πράγμα είναι πιστόνι και πλάκα πίεσης. Σκάβουμε όσο τεράστιο χώρο θέλουμε, όσο μεγάλο κι αν είναι. Μπορεί να το κάνουμε και να καλύπτει, ας πούμε, ένα ολόκληρο χωριό, μπορεί να το κάνετε και έτσι. Αλλά αυτό εδώ θα είναι μίνι παγίδα, άρα θα κάνουμε ένα μικρό. Το άλλο το αφήνουμε, αυτό περισσεύει, και βάζουμε πιστόνι να κοιτάει προς τα πάνω. Αυτή η παγίδα δεν έχει και τόσο ενδιαφέρον, απλώς χρησιμεύει για τα τέρατα για να τα φυλακίζετε. Και τώρα βάζουμε τη πλάκα πίεσης. Αυτή η παγίδα μπορεί να χρησιμεύσει για το τέρας που άμα είστε σε survival και δεν μπορείτε να σκοτώνετε τα τέρατα εύκολα. Τα βάζετε εδώ, το φυλακίζετε και παίρνετε το βέλος σας και το κάνετε. Δηλαδή δείτε, αν εσείς τώρα θέλετε να φυλακίσετε ένα ζώο εκεί μέσα, πάτε έτσι τρέχοντας, το περιμένετε θα σας ακολουθήσει και βγαίνετε πηδώντας. Λοιπόν, η παγίδα είναι αυτό. Όταν πας να φύγεις και καλά, σου εμφανίζονται πιστόνια. Δείτε, έτσι. Όπως και το creeper. Αυτή η παγίδα λειτουργεί μόνο για τέρατα και για ζώα. Να δείτε. Δείτε εδώ. Δεν μπορεί. Και άρα δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Θα βάλουμε μέσα και τέρατα να σας το δείξω. Θα βάλουμε creeper, θα βάλουμε χωρικό, θα βάλουμε μάγισσα, κύβος μάγματος και πολλά άλλα, δηλαδή ό,τι θέλετε. Εκτός από Enderman, γιατί ο Enderman φυσικά μπορεί να εξαφανιστεί και να πάει κάπου αλλού. Παππούι, τι γίνεται τώρα. Έχω βάλει το επιλογές, ελληνικό. Δείτε τώρα εδώ. Βάλουμε χωρικό, βάλουμε μάγισσα και κύβο μάγματος. Όπα, κοιτά. Από λάθος τέρας. Δείτε, αυτή εδώ δεν μπορούσε να φύγει. Δείτε εδώ. Το τέρας, δείτε το τέρας. Το creeper το είδατε, δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Αυτή ήταν το Minecraft mini παγίδα. Κάνετε like στο βίντεο. Κάτσε βάλω τώρα πάλι το ειρηνικό γιατί δεν θέλω να είναι τέρατα. Τέλος. Γεια σας, κάντε like και γράψτε μερικά comment.